πήγαινα, λέει, σχολείο το βράδυ. Και εμένα τι με νοιάζει δηλαδή, αν το καλοσκεφτεί κανείς, αυτοί ζούσαν οι μονοί μας σε ένα blackout. Και τι σχολείο δηλαδή? Το σχολείο, το γυναικονίτη της Εκκλησίας. Άρα και τι μουσική ακούγανε τότε? Μιλάμε τώρα για εποχές πριν το Μάικλ Τζάκσον. Ωραία. Και εμένα σκασίλα μου. Και πρέπει να τα μάθω και παπαγαλία. Εντάξει για τη Γαλλία. Να τα μάθω η παπαγαλία, αλλά και για την Ελλάδα παπαγαλία. Πολύ δεν της πέφτει της Γαλλίας. Θα τα μάθω παπαγαλία. Θα τα μάθω παπαελάδα. Τι ώρα είναι εκείνη στα σου έτσι? 9:30. Πώς λιστάζω? Όταν διαβάζω συνέχεια. Καλά. Θα τα μάθω παπαελάδα. Παπαελάδα. Εγώ φοράω παράξενα ρούχα ή εσείς? Εσύ φυσικά! Τι σόβρακα είναι αυτά? Δεν είναι σόβρακα. Τι σκατά είναι? Είναι τζιν. Πού τα βρήκες τα τζιν, ρε? Τζιν! Τι το πει τζιν? Δεν ξέρετε το τζιν? Όχι! Μόνο το τζιν ξέρουμε. Και αυτό άμα καούμε. Τι λέτε μωρέ? Ήρθατε εδώ τη μένη καρνάβαλη. Αντί να γελάω εγώ μαζί σας, γελάτε εσείς με μένα? Καρνάβαλη! Ναι, μάλιστα, καρνάβαλη. Λες και έχουμε απόκριση. Τι είναι αυτά? Άνοιξε το τριώδιο! Βεβαίως! Είστε γκουρού? Όχι, είμαστε κι όλοι. Κατά τους Τούρκους. Παπούτσια, γιατί δεν φοράτε? Παπούτσια, πού να τα βρούμε? Σιγά να μην φοράμε παπούτσια και τζιν σαν και σένα. Σωστά. Προτιμάμε ντυμένη, πάνω, ψηπόλητη κάτω, παρά ρεθύμητο σκυλιό σαν και σένα. Τι λέτε μωρέ, σας έστριψε η βίδα? Η βαλβίδα! Πού να βρεις γίδα, φασόλια και με το ζόρι. Έλα τώρα, πάρε κάτι να φορέσεις γιατί όπου να είναι το δάσκαλος. Μη σε δει έτσι. Ποιος έρχεται? Ο δάσκαλος δεν, γι' αυτόν δεν ήρθες. Εγώ? Ποιος εγώ? Βραδιάτικα ο δάσκαλος? Βέβαια. Γκρουπά. Όχι, βρε παπάς. Παπάς τέτοια ώρα? Τι να κάνουμε, τέτοια ώρα μπορεί, τέτοια ώρα έρχεται. Τι είναι αυτό? Κάζιο. Βραχιόλι θα είναι. Τι είναι κάζιο? Τι κάνει? Κάζιο. Ναι. Και τι κάνει το κάζιο? Ό,τι κάνει και το σέι. Τι λέει μωρέ, αυτός σαν μεθυσμένος μιλά. Δεν με παρατάτε, εγώ λέω βραδιάτικα. Θα με βγάλετε και μεθυσμένο? Αμέ. Τι τρως? Τι τρως? Τι τρως, ρε? Μπάμπολ. Τι είναι αυτό το μη μπάμπολ? Τσίπρα! Όχι πίγλα! Κύριε το δυνάμιο. Όχι, μπορεί να σίγουρα τα ρούχα σου γιατί έρθει το δάσκαλο σου, άιντε. Έλα, φόρα τα. Δεν με παρατάτε βραδιάτικα. Δεν περιμένω εγώ κανένα δάσκαλο. Εμένα περνά το πρωί το σχολικό και με παίρνει. Ποιο σχολικό? Το λεωφορείο. Το λεωφορείο. Τι λεωφορείο? Πού το βρήκες το λεωφορείο? Πάντως σίγουρα πρέπει να ξεκουραστεί λίγο. Μόλις κατεβείς από το γυναικονίτη δεξιά σου, έχει κάτι τσουβάλια. Ξάπλωσε και πάρε έναν υπνάκο να συνέλθεις. Γυναικονίτη, τι γυναικονίτη? Αγιά, αυτός δεν ξέρει κάπου που βρισκόμαστε.
στο 1773 βρισκόμαστε. Άιντε, άιντε. 300 χρόνια περάσανε από την άρρωση και εσείς ακόμα κοιμάστε. Ο κόσμος προχωράει, δεν μένει πίσω. Εδώ εμείς μαθαίνουμε γράμματα. Σόπα! Τι λες ρε παιδί, καλά που βγήκε τέτοια μόδα και δεν το πήρα εγώ χαμπάρι. Μόδα, τι μόδα? Να μαθαίνουν γράμματα ξυπόλυτοι και με βράκες. Εγώ ακόμα με το σκουλαρίκι είμαι. Είδατε που σας τα λέω εγώ, ακόμα στην ελληνορωμαϊκή περίοδο ζουν αυτοί, εκεί που φορούσαν ακόμα σκουλαρίκια. Εμείς πάντα εγώ. Άντε, πηγαίνετε κι εσείς τώρα να πάρετε την ευχή του πατέρα. Πού να την πάω? Καλέ, πήγε να του φιλήσει το χέρι. Α, τα κοντομάτια που τα ακούνε. Το πρωί μνημόσυνα και το βράδυ ιδιαίτερα. Ευλογημένα να είστε παιδιά. Βλέπω στην παρέα μας και καινούριους μαθητές. Τι περίεργος τύπος, πάτερ. Όλο κάτι ακαταλαβίστηκα μας λέει. Μας είπε Τζι. Μας είπε Κάζιο. Λεωφορείο. Δεν ξέρει ούτε που βρισκόμαστε. Και μασάει συνήθεια χωρίς να τρώει. Και φουσκώνει τη γλώσσα του σαν τον άνθρωπο στο λαρίκι του. Για ελάτε παιδιά μου πιο κοντά να μου πείτε πώς λέγεστε. Αναστασία. Και μπράβο παιδιά μου, φέρεστε πολύ καλά παιδιά. Τι να κάνουμε, εγώ έχω ήμαρτ. Να το, ποια άλλη περίεργη λέξη. Εμένα δεν μου γεμίζει το μάτι αυτός. Μπορεί να είναι Τούρκοι κατάσκοποι. Να ρε, και πώς δεν το έχουμε καταλάβει τόση ώρα. Ησυχάστε. Ησυχάστε καλά μου παιδιά, θα βρούμε την άκρη. Για πέστε μου, από πού είστε? Από το ψυχικό. Σίγουρα το ψυχικό. Ησυχία. Για πέστε μου, δεν εννοώ τα ρούχα σας. Για σας μιλάω. Και εγώ για μένα σας λέω. Τα ρούχα μου είναι από το κολονάκι, από μπουτί. Το πουκάμισο λακός, το τζιν λιβάι, στα παπούτσια τίπελα. Άιντε, άιντε, εντελώς τρελή. Είδατε πάτερ που δεν ξέρει τι λέει. Καλά, χαζά είναι αυτά όλα. Μα εσύ ακόμα πιο χαζή. Μην εκφράζεστε έτσι παιδιά μου. Ησυχάστε, ηρεμήστε και όλα θα διορθωθούν. Αυτά τα παιδιά έρχονται με πολύ κόπο και πολλές στερήσεις για να μάθουν λίγη ανάγνωση και γραφή. Πιστεύω ότι και εσείς το ίδιο θα επιθυμούσατε. Εγώ πάτερ πάω στο ιδιωτικό. Ωχ, Παναγιά μου, τι άλλο θα ακούσουμε. Τι εννοείς ιδιωτικό παιδί μου? Σχολείο. Και πού βρίσκεται αυτό? Στην Κηφισιά. Κηφισιά. Πού στην Κηφισιά? Πού είναι αυτό? Πού είναι αυτό? Σιωπή. Και δεν μου λέτε ποιος ιερεύς διδάσκει εκεί? Δεν διδάσκει η ιερέα. Έχουμε τόσους δασκάλους. Έχουμε τον κύριο Μπάμπη με μερεσένες. Την κυρία Έλλη με μπερβέ. Την κυρία Ελένη με ρενό. Και την κυρία Τατιάνα με χόντα. Λέγας εσύ κύριε και θαυμαστά τα έργα σου. Άψε ρε, αυτό μας έχει πει ο παπάς να το λέμε μόνο σε πολύ δύσκολες καταστάσεις. Εδώ πάντως τέριαζε. Πάντως, εσείς μου φαίνεστε πιο νορμάλ άνθρωπος. Οι δικοί μας εκεί είναι όλοι παράξενοι. Ούτε μας αφήνουνε να μιλάμε όπως εσείς. Ούτε μας δέχονται με τα αποκριάτικα τα ρούχα. Ούτε σκονάκια δεν επιτρέπουνε. Τι είναι πάλι αυτά? Σόπαρε, γιατί κατάλαβες τι είναι όλα τα άλλα που είπε. Άσε που δεν μπορούμε να πάμε και ξυπόλυτοι. Μήπως εμείς μπορούμε, αλλά τι να κάνουμε. Μάλιστα. Πάντως αν θέλετε, μπορείτε να μείνετε μαζί μας και να έρχεστε και μόνιμα αν το επιθυμείτε. Χαχα, κοίτα πως τσιμπάει πελατεία ο παππούλης. Εδώ που τα λέμε δεν είναι και άσχημη ιδέα.
Από τους 4 αυτούς και άλλοι 2 εμείς 6 θα είμαστε μια καλή εξάδα. Βέβαια, μακάρι να έρθουν κι άλλοι. Α, όχι, εγώ μόνο σε αυστηρά πενταμελή γκρουπ πηγαίνω. Μόνο που δεν ξέρω αν θα δεχτεί ο γέρος μου. Ο γέρος σου. Ναι. Όλα απόσχησε, παιδί μου. Όχι, πώς σας πέρασε από το μυαλό μου. Είπες γέρος. Γέροντα έχουν μόνο οι καλόγεροι. Καλέ, για το πατέρα μου σας λέω. Ώστε το σέβεσαι τόσο πολύ. Όχι, αλλά δίνει που δίνει 1.000.000 το χρόνο στο ιδιωτικό. Να δώσει και για γκρουπ σαν απίθανο μου φαίνεται. Και είναι και ένας τσιγκούναρος. Πάμις, εγώ δεν καταλαβαίνω λέξη. Άμα εγώ. Ωραία. Ας κάνουμε προσευχή και τα ξαναλέμε. Προσευχή, σε γκρουπάδικο δεν έχω ξανακούσει κάτι τέτοιο. Γκρουπάδικο. Βέβαια, γκρουπάδικο. Κύριε, αξίωσε μας σήμερα να γίνουμε καλύτεροι από ό,τι είμαστε. Δώσε μας φώτιση και καθαρό μυαλό και βοήθησε εμένα, το ταπεινό ιερέα, να μπορέσω να μεταδώσω σε αυτά τα παιδιά ό,τι πιο πολύτιμο έχω σε αυτή τη ζωή, τη γνώση. Φύλαξέ μας από την επιβουλή του κατακτητή, δώσε μας δύναμη να αντέξουμε τη σκλαβιά με ψηλά το κεφάλι, μέχρι να θελήσει η χάρη σου να λυτρωθούμε από το τουρκικό ζυγό. Γι' αυτό ας γίνει γρήγορα για να μπορούμε ελεύθεροι πια να μαθαίνουμε τα γράμματα για να ζούμε στην πατρίδα μας με βλάβεια, χωρίς να φοβόμαστε κανέναν. Κύριε, εισάκουσαν την προσευχή μου. Αμήν. Καλέ, τι λέει ο παππούλης, ποια σκλαβιά. Πάτε, τα παιδιά να πάνε να ξεκουραστούν κάτω στα τσουβάλια. Αν το νομίζεις. Όχι και στα τσουβάλια. Η αλήθεια είναι ότι πέρασε η ώρα, αλλά απόψε έχει δέλτη. Εσείς θα το δείτε. Βεβαίως και θα το δω. Όχι, θα πάμε. Εσύ όχι, εγώ θα πάω καλέ. Καλά κατάλαβα. Σπασικλάκια όλοι τους. Πρώτα το μάθημα. Εντάξει, επειδή είσαστε ωραίοι τύποι, θα το γράψω στο βίντεο και αύριο το πρωί σας το δίνω. Εγώ θα ξενυχτήσω να το δω live. Το πρωί απ' έξω θα σφυράει το σχολικό και εγώ μέσα θα τρώω και ελόξ βουτυγμένα στο γάλα. Σταράκι μου λαμπρό, φέγγε μου να περπατώ, να πηγαίνω στο σχολείο, να